Το Smack Champions μόλις ολοκληρώθηκε και έχουμε μαζί μας τον ιδρυτή, τον Πέτρο Πολυχρονίδη. Τι εντύπωση σου άφησε το Smack Champions? Χαίρομαι πάρα πολύ που άφησε καλές εντυπώσεις στον κόσμο, δεν αφήσουμε σε εμάς. Το Smack Champions θα ήταν δεδομένα καλό γιατί το Smack Champions είχε τίτλους. Έχω δώσει ένα σωρό λεφτά για να φέρουμε τους Gemini στην Ελλάδα και είναι σχεδόν αυτονόητο όταν θα πάρουν τους τίτλους. Βέβαια, αυτό που έχει γίνει με το σουβλάκο και τις πολιτικούς εμένα δεν μου άρεσε και το θέμα κάποια στιγμή στο μέλλον θα διευθετηθεί όταν είναι όλοι τους υγιείς. Όταν αφορά το Χασάπι, δεν έχω να πω κάτι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος παλεύει επί 20 χρόνια στο Ιντερνετ στην Αδριανούπολη, στους αγώνες που γίνονται με τη Λάσπη. Ήταν πολύ λογικό εμπειρικά να είναι καλύτερος από τους υπόλοιπους. Η αλήθεια είναι ότι ήμουν με τον Απόλλωνα και με τον παππού, ήταν οι αδυναμίες μου, αλλά εγώ δεν είμαι σε θέση να κρίνω τους πρωταθλητές. Ο Χασάπης ήταν καλύτερος. Τώρα περιμένω να δω αν θα πιάσω τα λεφτά μου τόπο και αν ο πρίγκιπας Πλατωνέσκου, διάδοχος του Ρουμάνικου θρόνου Πασών των Βαλκανιών, θα είναι αυτός ο οποίος θα μπορέσει να βάλει κάτω το Χασάπι. Πολλοί θα πούνε όχι, αλλά μην υποτιμάτε ποτέ ένα πρίγκιπα. Περισσότερο μπορούμε να περιμένουμε στο επόμενο Smack που θα γίνει τον Ιούνιο. Δεν μπορώ να κλείσω την ημερομηνία. Θα προσπαθήσουμε για Ιούνιο, οπωσδήποτε πριν φύγει ο κόσμος για τις διακοπές. Ένα βέβαιο είναι ότι δεν θα γίνει στην ίδια έδρα που κάναμε τα πρώτα 2 shows του Smack. Δυστυχώς δεν μας χωράει πλέον. Πρέπει να πάμε σε μεγαλύτερους χώρους. Το Smack έχει το δικό του κοινό στην Ελλάδα. Σήμερα ήταν 500 άνθρωποι εδώ, πληρώνοντας εισιτήριο μάλιστα. Και είχαμε και 100-120 ορθίους. Πρέπει να πάμε σε μεγαλύτερο χώρο πλέον. Πρέπει να πάμε σε χώρο 600-700 ανθρώπων. Το Smack είναι μια νόμιμη επιχείρηση πλέον του κράτους, το οποίο είναι υπόλογο στο κράτος φοριακά. Πληρώνει τους αθλητές του, οι παλαιστές του είναι όλοι επαγγελματίες. Και είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό στα 100 χρόνια wrestling στην Ελλάδα. Να πληρώνονται οι επαγγελματίες με χρήματα που φαίνονται στην εφορία, όχι να πληρώνονται όπως οι παλιοί μας θρυλικοί αθλητές με τους οποίους μεγαλώσαμε, έτσι στη μαύρη. Και θα συνεχίσει να υπάρχει γιατί το αγαπά ο κόσμος. Δεν έχουμε μεγάλα όνειρα, δεν είμαστε Αμερικανοί, δεν είμαστε WWE. Σαφέστατα είμαστε καλύτερα από τα περισσότερα ευρωπαϊκά promotion, διότι αυτή τη στιγμή, με εξαίρεση τις ευρωπαϊκές περιοδίες του WWE, με αυτό το event που ήταν break-even, ας το πούμε, για το 2016 είμαστε ήδη το δεύτερο promotion wrestling στην Ευρώπη σε αριθμό εισιτήριων. Είμαστε πάνω από το TNA, το οποίο στα event του, δηλαδή δεν έκανε στην Αγγλία αυτή τη σεζόν, έκοψε 250 εισιτήρια. Οπότε νομίζω ότι με 500 σήμερα είμαστε ένα βήμα πίσω. Φυσικά και δεν είμαστε WWE, είμαστε ένα ελληνικό, καθαρόαιμο, επαγγελματικό, αληθινό, νόμιμο promotion pro wrestling. Ραντεβού στο Smack My Beach, παραλία, κάποια στιγμή το καλοκαίρι. Ο Λιγομίλητος όπως πάντα. Θα ήθελα κλείνοντας. Είσαι πολύ τυχερός που μιλάω λίγο, σήμερα έχει φτάσει τη φωνή μου. Αυτό είναι το λίγο, κυρίες και κύριοι. Κλείνοντας, θα ήθελα να στείλεις, όπως είπες και εσύ, ο κόσμος είχε ένα βροντερό παρόν και σε αυτό το Smack. Το τελευταίο μήνυμά σου. Θα κρατήσουμε το εισιτήριο το ίδιο χαμηλά. Αυτός ήταν ο Πέτρος Πολυχρονίδης. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το υπερθέαμα που μας προσέφερες.